Καλημέρα. Βρισκόμαστε στην Αθήνα, στο σταθμό Λαρίσης και θα κατέβουμε κάτω να πάρουμε το μετρό, την κόκκινη γραμμή, για να φτάσουμε στο Σύνταγμα. Φτάσαμε και στην πλατεία Συντάγματος. Η πλατεία Συντάγματος ή Σύνταγμα είναι η κεντρική πλατεία της Αθήνας. Το όνομα της έλαβε από το Σύνταγμα που αναγκάστηκε να παραχωρήσει ο βασιλεύς Όθων το 1843 λόγω της Επανάστασης 3 Σεπτεμβρίου. Σήμερα η πλατεία στεγάζει την Βουλή των Ελλήνων. Η πλατεία Συντάγματος μαζί με την πλατεία Ομόνοιας είναι τα δύο μεγαλύτερα σημεία αναφοράς της πόλης. Τώρα θα πάμε λίγο ακριβώς δίπλα από τη Βουλή των Ελλήνων που βρίσκεται ο Εθνικός Κήπος. Εδώ είναι η κεντρική είσοδο του Εθνικού Κήπου. Εδώ μπροστά μας είναι το Ζάπιο Μέγαρο. Το Ζάπιο Μέγαρο είναι αρχοντικό συνεδριακό κέντρο που χτίστηκε τη δεκαετία του 1880 για τους πρώτους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και ακριβώς πιο δίπλα βρίσκεται το Παναθηναϊκό Στάδιο που θα πάμε να δούμε τώρα. Βρισκόμαστε στο Παναθηναϊκό Στάδιο. Το Παναθηναϊκό Στάδιο, γνωστό και ως Καλιμάρμαρο, είναι στάδιο που έγιναν αγωνίσματα του πρώτου σύγχρονου Ολυμπιακών Αγώνων το 1896. Η κατασκευή του ολοκληρώθηκε τον 6ο αιώνα π.Χ. και ανακαινίστηκε το 1896 και η πλήρης αναστήλωση έγινε το 2004. Η χωρητικότητά του διαφέρει από παλιά μέχρι σήμερα. Παράδειγμα, το 144 μετά Χριστόν η χωρητικότητα ήταν 50.000 ατόμων, ενώ το 1896 ήταν 80.000, σήμερα είναι μόνο 45.000 ατόμων. Και συνεχίζουμε τη βόλτα μας στην Αθήνα να πάμε να δούμε το ναό του Ολυμπίου Διός. Φτάσαμε και στην πύλη του Ανδριάνου. Τώρα θα πάμε στην Ακρόπολη. Έχουμε αρκετό περπάτημα μέχρι να φτάσουμε γιατί είμαστε σχετικά μακριά από εδώ. Έχουμε μπει στο Μουσείο της Ακρόπολης και προχωράμε. Το Μουσείο της Ακρόπολης έχει κατασκευαστεί, είναι σχετικά καινούριο μουσείο. Έχει εγκαινιαστεί το 2009 και οτιδήποτε ευρήματα βρίσκουν στην Ακρόπολη και στον ιερό λόφο της Ακρόπολης γενικά τα φέρουν εδώ πέρα για να τα φυλάξουν.
να μπούμε μέσα με την κάμερα, οπότε θα έρθετε να το δείτε μόνοι σας. Συνεχίζουμε να πάμε πάνω στην Ακρόπολη. Ωραία κόσμος φεύγει. Κατευθυνόμαστε προς τη φυλακή του Σωκράτη, στο λόφο Φιλοπάπου. Εδώ πέρα λέγεται ότι κάποτε φυλακίστηκε ο αρχαίος φιλόσοφος Σωκράτης, γι' αυτό πήρε και το όνομά του. Φεύγουμε τη φυλακή του Σωκράτη και θα πάμε στην πλατεία στο Μοναστηράκι. Εδώ είναι η Ρωμαϊκή Αγορά Αθηνών και προχωράμε προς το Μοναστηράκι. Και φτάσαμε στην πλατεία στο Μοναστηράκι. Είναι αρκετά πολυσύχνη στην πλατεία εδώ στην Αθήνα. Και πάμε στην πιο πολυσύχναστη και κεντρική οδό της Αθήνας, την οδό Ερμού. Κάναμε έναν κύκλο και ξαναφτάσαμε πάλι στην πλατεία Συντάγματος. Θα συνεχίσουμε τώρα από τον πάνω τον δρόμο για να πάμε στο Πανεπιστήμιο και στην πλατεία Ομόνοιας. Και αυτό είναι το ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετάνια, πιο διάσημο. Το δεύτερο πιο πολυσύχναστο μέρος της Αθήνας και σύμβολο της πόλης. Αυτό, παιδιά, ήταν το βίντεο. Έδειξα τα πιο σημαντικά πράγματα που μπορεί να κάνει κάποιος στην Αθήνα. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.